Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο, καινούριο βίντεο πλέον, γιατί έχω πολύ καιρό να ανεβάσω και ο λόγος είναι ότι έχουν αλλάξει πάρα πολλά και θα αλλάξουν άλλα τόσα, και όπως βλέπετε προσπαθώ να αλλάξω λεντοτενίες σε μια τηλεόραση. Έχουμε και εδώ το πιστόλι του ζεστό αέρα, το οποίο χρησιμοποιήσαμε να βγάλουμε τις παλιές λεντοτενίες και την ταινία, παρακαλώ. Βγάζουμε και τις διπλής όψεις, δεν την αφήνουμε. Βλέπετε πώς δουλεύω, κουζίνα, σαλόνι, τραπεζαρία, όλα, μέχρι και το σαλόνι κάτω εκεί. Το έχω πιάσει όλο. Λοιπόν, ναι, αυτό είναι μια γρήγορη επισκευή για έναν φίλο. Έχουμε και τις καινούργιες λεντοτενίες εδώ. Θα πάμε να τις βάλουμε. Δεν θα δείξω όλη τη διαδικασία, και αλλιώς όλοι τη ξέρετε. Πώς βγάζω εγώ το πάνελ, αυτό που θέλω να δείξω όμως, το πιο σημαντικό. Πώς το βγάζω εγώ το πάνελ. Εγώ το πάνελ ξεκουμπώνω πάντα την πλάτη, αφήνω όλο το κομμάτι κάτω. Για να μην κινδυνεύσουμε να σπάσουμε καμία οθόνη. Δηλαδή αυτό μαζί με το πλαίσιο το αφήνω όπως είναι. Και αρχίζω και ξεκουμπώνω σιγά σιγά, αφού έχω βγάλει τις βίδες, γιατί αυτό έχει βίδες. Ξεκουμπώνω σιγά σιγά και βάζω τηλεκάρτες εδώ. Ξεκουμπώνω, βάζω τηλεκάρτα. Ξεκουμπώνω, βάζω τηλεκάρτα. Γύρω-γύρω έχω εκεί τη Revolut, τέτοιες κάρτες χρησιμοποιώ. Παλιές. Και αφού βάλω παντού κάρτες και το κρατήσω σε μια νοητή απόσταση, δηλαδή έχει σηκωθεί, έχει ξεκουμπώσει και δεν το αφήνω να ξανακουμπώσει πάλι στη θέση του, γύρω-γύρω με προσοχή το σηκώνω πάνω και βγάζω την πλάτη. Αφού βγάλω την πλάτη, από κάτω έχω τις πλακέτες, έτσι, δεν το ξεχνάμε, προσέχουμε, δεν τις πατάμε. Αφού βγάλω την πλάτη, μετά είναι παιχνιδάκι. Βγάζουμε το. Εδώ πέρα. Βγάζουμε αυτό και μετά η δουλειά είναι πεντακάθαρη. Ζεσταίνουμε με ζεστό πιστολάκι για να βγει εύκολα η κόλλα, γιατί έχει διπλής όψεως και αν πάτε να τραβήξετε έτσι θα το στραβώσετε όλο το πλαίσιο. Ζεσταίνουμε 200 βαθμούς, σιγά σιγά τραβάμε, και βγαίνει εύκολα, πανεύκολα. Τώρα θα πάμε να βάλουμε τις καινούργιες λεντοτενίες. 43-4K είναι αυτή. Αν δεν απατούμε είναι Samsung, LG, δεν θυμάμαι. Για εδώ, τι μάρκα είναι. LG 43, άρα πρέπει να είναι και 3D αυτή η συγκεκριμένη. 4K. Smart εννοείται. Πάμε να τα κολλήσουμε στη θέση τους και συνεχίζουμε το βίντεο. Λοιπόν, βάλαμε τις λεντοτενίες και προσέξτε, οι λεντοτενίες εδώ στην αρχή έχουν μεγάλη τρύπα, οπότε άμα ξεκινήσετε από εδώ θα αστοχήσετε. Θα αποτύχετε βασικά. Θα πρέπει να και αστοχήσετε. Θα πρέπει να ξεκινήσετε από εδώ που είναι η τρύπα ίσα ίσα με την πόντα που έχει κάτω. Στρώνετε, το βάζουμε εδώ κάπου περίπου στη μέση. Βλέπετε. Στρώνετε και προσπαθείτε όσο ταιριάζετε εκεί και όσο ταιριάζουμε εδώ. Βλέπετε πάλι την πόντα εδώ. Να σκάσουμε στο κέντρο του. Και το ίδιο και εδώ. Και μετά μπαίνει το φυσάκι. Και αυτό είναι το αποτέλεσμα το κεντρικό. Θα βάλουμε ρεύμα τώρα να δούμε τι γίνεται. Προσεκτικά έτσι, γιατί πλακέτες από κάτω ακουμπάνε παντού. Ωραία. Πάμε να την ανάψουμε. Μισό λεπτό να πατήσω το κουμπί. Εδώ. Ελπίζω να είναι αναμένη. Είναι κομπλέ. Ελέγχουμε, πάντα ελέγχουμε. Δεν είμαστε επιπόλαιοι να πούμε ότι κάναμε καλή δουλειά, εντάξει, τέλος. Πάντα ελέγχουμε, βλέπουμε τα λεντάκια ένα-ένα. Μήπως κάποιο ανάβει περίεργα. Μήπως έχουμε αστοχία υλικού δηλαδή από το εργοστάσιο, αυτό μας νοιάζει. Αν έχουμε αστοχία, εννοείται δεν τη μαζεύουμε. Θα πρέπει να το διορθώσουμε. Δεν μπορούμε να την ανοίγουμε κάθε τόσο. Θα έχουμε θέμα τότε. Όπως βλέπουμε εδώ είναι όλα μια χαρά. Όλα είναι τέλεια. Πάμε να τη συναρμολογήσουμε, να δούμε και την εικόνα της. Λοιπόν, μην ξεχάσω άλλη μια λεπτομέρεια, επειδή εγώ είμαι τελειομανής. Πιέζω. Να μπουν εδώ μέσα, θα ακούσετε ένα κλικ. Νάτε. Να μπει αυτό από κάτω, να μην μου ζορίσει το φακό και μου πετάξει κανένα φακό αύριο μεθαύριο. Γιατί έχω δει να γίνεται. Εδώ, κλακ, κλακ. Προσέχω να έχουν μπει. Να έχει μπει η ζελατίνα όλη από κάτω. Και να μην έχω σκουπιδάκια γενικά. Λοιπόν, έτοιμοι. Κανονικά, έτσι όπως πρέπει να είναι. Πολύ ωραία εικόνα. Γρήγορα και αποτελεσματικά, χωρίς έτσι ζημιές. Έτσι. Προσέχουμε. Όπως είπα, αυτό είναι το κομμάτι το σημαντικό, εκεί πέρα που το βγάζετε. Έχει κάτι σκιές εδώ πάνω, αλλά νομίζω ότι έχει σκόνη στην οθόνη. Έχει καιρό να καθαριστεί από μπροστά. Καθαρίσουμε και θα στρώσει. Είχε σκόνη έτσι αλλιώς, θυμάμαι, ότι είχε αρκετά μπροστά στην οθόνη εδώ. Από μέσα οι ζελατίνες ήταν καθαρές παρόλα αυτά, δεν είχαν κάτι, γι' αυτό και δεν τις πείραξα. Λοιπόν, μια χαρά είναι, θα αντέξει άλλο τόσο. Γεια σας και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.
Έτοιμη η τηλεόραση. Όλα good. Κοίτα το συχαμένο, όπως το έπιασε το πείραμα.